Γεια σας αγαπημένες και αγαπημένοι, είμαι η Φιλένια και σήμερα θα φτιάξουμε μια τελείως απλή σως την οποία χρησιμοποιώ τελευταία και ήταν νόστιμη λοιπόν και οτιδήποτε βουτάτε μέσα στη σως ή την... Βασικά επειδή είναι λίγο πηχτό αυτό το γιαουρτάκι γιατί γράφει έδεσμα. Βασικά δεν είχα δει επιλογή και είχα πάρει έδεσμα τελικά. Και είναι τόσο νόστιμο για να γίνεται σος και δεν έχει τα ζουμιά. Και είναι από αποβουτυρωμένο γάλα με καλλιέργεια γιαούρτης. Λοιπόν, βάζουμε κουταλίτσα. Αγαπημένη. Βάζουμε και άλλη κουταλίτσα. Τώρα τόσο θα χρησιμοποιήσω, εντάξει, πόσο. Εγώ δεν θα βάλω λάδι, κάτι εξτρά. Έχω την μουσταρδίτσα. Βάζω. Δεν βάζω όμως υπερβολικό γιατί θέλω να είναι απαλό. Γιατί και η μουσταρδίτσα μόνη της τη δουλειά της. Μην μας πέσει και το κινητό. Και η μουσταρδίτσα μόνη της είναι έντονη και έχει κάποια συστατικά μέσα που δεν κάνουν καλό στο μη κοιτακάντητα μέσα μας. Οπότε όσο λιγότερο τόσο καλύτερα. Αλλά εγώ θέλω να κάνω μια σως τώρα. Γιατί μου ήρθε. Όχι βασικά ότι έχω και κάτι να αποπτύξω. Αλλά πάντα βρίσκω κάτι καπά. Αν και πάνω να το βάλω κάπου, αυτό δεν ανακατεύεται πολύ εύκολα, εκτός αν το χτυπήσουμε για ώρα. Αυτό είναι για τζατζίκι το έδεσμα, dessert. Είναι σαν το στραγγιστό, απλά δεν έχει ζουμάκι και είναι πολύ εύκολο για να κάνετε σαλατούλες. Εγώ κάνω το σωσάκι, κοιτάξτε, βγήκε μπες γιατί δεν έβαλα πολύ μουστάρδα. Λοιπόν, μπορείτε να προσθέσετε ρίγανη, ελαιόλαδο, λεμονάκι, ξυντάκι, ελάχιστα, ό,τι θέλετε, κόκκινο πιπέρι ή να το κάνετε με κέτσαπ. Λοιπόν, εγώ επειδή δεν θέλω κέτσαπ γιατί έχει στανταράκι μέσα ζάχαρη, το κάνω με μουσταρδίτσα. Εντάξει, θα το κάνω και με κέτσαπ, αλλά μία φορά την εβδομάδα. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Εγώ δεν έχω κάποιο λόγο τώρα να το χτυπήσω περισσότερο, εφόσον δεν είναι. Άμα θέλετε τζατζικάκι, στο ίδιο τέτοιο βάζετε και ξηρό σκόρδο μέσα και το κάνετε. Εγώ δεν το κάνω γιατί μετά το σκορδάκι μυρίζει. Λοιπόν, αυτό είναι αγαπημένοι μου. Σας ευχαριστώ που με είδατε, που είδατε τη σώση μου. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας!